επεστράτευσαν από τις ύβρις μέχρι τις απειλές. Για μένα έφτασαν στην αιχμή του παραλυρήματος να πούνε ότι πρέπει να εξοριστώ από την πατρίδα. Έφτασαν στο επέσχυντο σημείο να γράψουν σε πρωτοσέλιδο εφημερίδος ότι ο Χριστόδουλος είναι επικίνδυνος για το έθνος. Αντιπαρέρχομαι με εσωτερική καθαρότητα τις ύβρις και τις απειλές και συγχωρώ με μακροθυμία χριστιανική αυτούς που τις είπαν, αλλά και για σας είπανε, σας απεκάλεσαν μειοψηφία φανατικών. Και ξέρετε γιατί? Γιατί έχετε την τόλμη να υψώνετε τη φωνή σας και να διεκδικείτε το δίκιο σας. Συκοφάντησαν τις λαοσυνάξεις αυτές ως οχλοκρατικές εκδηλώσεις και σας είπαν ότι είστε ασύντακτος όχλος. Εμάς μας είπαν κάπηλους της θρησκείας, επειδή θεωρήσαμε χρέος μας να τεθούμε επικεφαλής λαέ του Θεού και να διαμαρτυρηθούμε για όσα συμβαίνουν δίπλα μας. Κράτα γερά μέσα σου τα ζώπηρα της πίστεως που παρέλαβες από τους γονείς σου. Η Ελλάδα είναι η χώρα των μεγάλων αγώνων για την κατήσχηση των μεγάλων ιδανικών. Μη αφήσεις τη χώρα σου να χάσει το χαρακτήρα της και να μετατραπεί σε μάζα ανθρώπων χωρίς συνείδηση, χωρίς εθνικότητα και χωρίς ταυτότητα. Μέσα σε αυτή τη μάζα κινδυνεύεις να γίνεις ένα νούμερο, ένας αριθμός, να χάσεις την ελευθερία της προσωπικότητάς σου. Αδελφοί, μείνατε εδραίοι και αμετακίνητοι σε όσα μάθατε και σε όσα επιστώθητε. Μείνατε σταθεροί στην πίστη και στα ιδανικά του γένους. Αυτό είναι το χρέος μας. Αυτό μας διδάσκουν οι Άγιοι μας.